Καλώς ήρθατε στην παρουσίαση του Habshan FPV-64 Desire H502S. Το H502S εν συντομία είναι ένα μπραστ τετρακόπτερο μεγέθους 150 χιλιοστών από μοτέρ σε μοτέρ. Αυτό που το κάνει να ξεχωρίζει από τον ανταγωνισμό είναι ότι διαθέτει GPS και μαγνητική πηξίδα στην διαμόρφωσή του, κάτι που το εξασφαλίζει πολύ σταθερή και πολύ εύκολη πτήση ακόμα και από αρχάριους, ενώ και οι λειτουργίες όπως Return to Home και το Follow Me είναι εξαιρετικά αξιόπιστες, φυσικά μαζί με λειτουργία σταθερής πτήσης ύψους. Το συγκεκριμένο τετρακόπτερο σε αυτήν εδώ πέρα την διαμόρφωση S όπως το λέει εδώ, έρχεται μαζί και με ένα χειριστήριο με οθόνη 4,3 ιντσών, μέσω του οποίου ο χειριστής μπορεί να έχει πλήρη έλεγχο του αεροσκάφους με ενδείξεις τηλεμετρίας. Το αεροσκάφος εστάλει από το tomtop.com και θα ήθελα να τους ευχαριστήσω πολύ διότι μου δίνουν τη δυνατότητα να το παρουσιάσω. Ας πάμε να δούμε τι έχει μέσα το κουτί. Μέσα στο κουτί του H502S θα βρούμε το τετρακόπτερο, το οποίο έρχεται με όχι τοποθετημένους στις έλικες. Είναι πολύ εύκολο όμως να τοποθετηθούν, διότι με το που το ανοίξατε το κουτί έχει εδώ αναλυτικές οδηγίες σχετικά με το ποια υλικά πάει σε ποιο μπράτσο, καθώς και ποια βίδα πρέπει να χρησιμοποιήσετε για να το ρυθμίσετε. Μέσα στο τετρακόπτερο υπάρχει και η μπαταρία του, θα πούμε περισσότερα για αυτήν σε λίγο. Το χειριστήριο μαζί με μία καρτέλα για τους χρήστες προκειμένου να γνωρίζουν κάποια βασικά πράγματα. Είναι αεροσκάφος το οποίο προορίζεται καθαρά για αρχάριους και για πιο προχωρημένους, οπότε έχει οδηγίες παντού. Ένα κουτί με αξεσουάρο που περιέχει μέσα τον φορτιστή, ένα κατσαβιδάκι προκειμένου να βιδώσετε τις βίδες αλλά και για να ξεβιδώσετε το αεροσκάφος αν χρειαστεί να το ανοίξετε, όπως επίσης και βίδες ένα δεύτερο κουτί το οποίο περιέχει μέσα δύο σετ από έλικες 4 και 4, 4 δεξιόστροφες, 4 αριστερόστροφες. Το εγχειρίδιο χρήσης μαζί με κάποια στοιχεία αποπεποίησης ευθύνης, και εδώ έχει άλλο ένα κουτί στο πλάι το οποίο περιέχει το σκιάδιο. Μπορείτε να τοποθετήσετε πάνω στην οθόνη του χειριστηρίου προκειμένου να έχει σκιά και να είναι πιο ευανάγνωστη στον ήλιο. Αυτά περιέχει η συσκευασία. Πάμε να δούμε τα επιμέρους τμήματα αναλυτικά. Το H502S Desire όπως το λέει εδώ και χαρακτηριστικά, όπως είπαμε και στον πρόλογο, είναι ένα μπραστ τετρακόπτερο διαστάσεων 150x150, δηλαδή 150 χιλιοστά είναι η απόσταση από το ένα μοτέρ στο άλλο. Είναι μια πολύ ελαφριά πλαστική unibody κατασκευή. Στο εμπρός μέρος εδώ έχουμε και την κάμερα των 720p ανάλυσης. Στο κάτω μέρος εδώ έχουμε την microSD υποδοχή για την κάρτα μνήμης. Το αεροσκάφος όπως είπαμε διαθέτει GPS, με αποτέλεσμα να μπορεί να παρέχει λειτουργίες όπως Follow Me, αξιόπιστο Return to Home, καθώς επίσης και λειτουργία πιο γρήγορης πτήσης σε Altitude Hold σε συνδυασμό με το χειριστήριο το οποίο έχει. Τα μοτέρ του αεροσκάφους είναι τεχνολογίας coreless, είναι πιο ανθεκτικά από τα περισσότερα μπραστ μοτέρ τα οποία βρίσκουμε σε άλλα αεροσκάφη παρόμοιου μεγέθους. Παρ' όλα αυτά δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι δεν είναι brushless, ακριβώς επειδή είναι brushed, και θα πρέπει από τη μία μπαταρία στην άλλη να αφήνουμε το αεροσκάφος να ηρεμεί ώστε τα μοτέρ να ξεπυρώνουν, διότι εάν τα δουλεύουμε διαρκώς καθότι ζεσταίνονται αρκετά κατά την πτήση, η διάρκεια ζωής τους θα μειωθεί αισθητά. Στο κάθε μπράτσο του αεροσκάφους έχουμε εδώ μια μικρή λωρίδα με LED, τα οποία αναβοσβήνουν υποδηλώνοντας την κατάσταση του αεροσκάφους εκείνη τη στιγμή. Βεβαίως όλα αυτά μεταδίδονται και μέσω σήματος 5,8 GHz στην οθόνη του αεροσκάφους μαζί με ενδείξεις τηλεμετρίας.
Το βάρος του αεροσκάφους μαζί με την μπαταρία είναι στα 135 γραμμάρια, πολύ ελαφρύ, κάτι το οποίο το εξασφαλίζει μαζί με την παρεχόμενη μπαταρία 7,4 V των 610 mAh, όπως βλέπουμε εδώ. Ο αριθμός αποφορτίστησης είναι 15C. Με αυτή λοιπόν εδώ την μπαταρία και με αυτήν εδώ τη διαμόρφωση έχουμε χρόνους πτήσης οι οποίοι πλησιάζουν τα 12 λεπτά. Πάρα πολύ καλή χρόνη αν σκεφτούμε ότι το συγκεκριμένο αεροσκάφος έχει να τροφοδοτήσει εκτός από τα 4 μοτέρ ένα GPS και μια πηξίδα, καθώς και κύκλωμα FPV μετάδοση σήματος μαζί με κάμερα. Η υποδοχή όπου μπαίνει η μπαταρία του αεροσκάφους είναι στο πίσω μέρος. Βλέπουμε ότι εδώ διαθέτει και μία θύρα USB, προκειμένου να μπορεί να γίνεται η αναβάθμιση του υλικολογισμικού του. Το βίσμα σύνδεσης της μπαταρίας είναι JST, το κλασικό, μια ευχάριστη έτσι αλλαγή από τη Hubsan. Είναι αρκετά αεροδυναμικό, το σχήμα του πολύ μικρό, έχει καλή αντοχή στον αέρα παρά το μικρό μέγεθος του, τονίζω αυτό, με εξέπληξε ιδιαίτερα ευχάριστα στη δοκιμαστική πτήση η οποία έγινε με πολύ άνεμο. Θα βάλω και το link επάνω δεξιά στο βίντεο όπου έγινε η δοκιμαστική πτήση. Η τηλεκατεύθυνση είναι η τυπική τηλεκατεύθυνση τύπου FPV2 όπως το λέει η Hubsan, την οποία είχαμε πρωτοδείξει με το Hubsan H501S, το οποίο είχα παρουσιάσει και παλαιότερα. Έχουμε κεντραρισμένα stick, παίζει και σε λειτουργία Mode 2 και σε Mode 1. Όπως είχαμε πει και τότε, εδώ έχουμε τα πλήκτρα έναρξης και τερματισμού καταγραφής βίντεο, εδώ το κουμπί όπου λαμβάνουμε φωτογραφία, διακόπτης on-off, trim κουμπιά, τα δύο stick εδώ, διακόπτης εδώ ενεργοποίηση απενεργοποίηση του GPS και ο διακόπτης ενεργοποίηση απενεργοποίηση της λειτουργίας return to home. Στη δεξιά πλευρά έχουμε εδώ μια mini USB θύρα που χρησιμοποιείται για να αναβαθμίζουμε το υλικολογισμικό της τηλεκατεύθυνσης και μια υποδοχή micro SD, η οποία χρησιμοποιείται μόνο σε κάποια αναβάθμιση του LCD module της οθόνης. Στην αριστερή πλευρά έχουμε δύο jack υποδοχές 3,5 χιλιοστών. Η κάτω δεν κάνει τίποτα, η επάνω ουσιαστικά είναι audio-video έξοδος για το σήμα βίντεο που βλέπουμε εδώ, προκειμένου να μπορούμε να το μεταδώσουμε στα FPV goggles της Hubsan. Η τηλεκατεύθυνση παίρνει 4 ΑΑ μπαταρίες και όπως είχα πει και παλαιότερα, καλό θα είναι να χρησιμοποιείτε επαναφορτιζόμενες, διότι κυριολεκτικά τους πίνει το αίμα. Βεβαίως, αν δείτε εδώ, η συγκεκριμένη παρτίδα χειριστηρίου FPV2 έρχεται έτοιμη μονταρισμένη με JST βίσμα, προκειμένου να βγάλετε το βαγονάκι και να βάλετε μια μπαταρία λίπου. Καλό σημάδι αυτό, τουλάχιστον η Hubsan κάτι έμαθε από τις κοινότητες όπου χρήστες παρουσιάζουν και μοντάρουν τα προϊόντα της. Το χειριστήριο έρχεται ρυθμισμένο, όπως λέμε bind, στο αεροσκάφος από το εργοστάσιο. Παρ' όλα αυτά θα δείξουμε τώρα εδώ πώς γίνεται και η λειτουργία αυτή, όπου συνδέουμε την τηλεκατεύθυνση με το αεροσκάφος. Για να το κάνουμε αυτό, κρατάμε πατημένο το αριστερό stick κάτω και δεξιά, κρατάμε πατημένο και το κουμπί λήψη φωτογραφίας και ενεργοποιούμε. Με το που ενεργοποιήσουμε την τηλεκατεύθυνση μας εμφανίζει αυτό το λογότυπο της Hubsan και περιμένουμε να εμφανίσει το μήνυμα Bind to Plane. Οπότε πλησιάζουμε την τηλεκατεύθυνση όσο πιο κοντά γίνεται στο αεροσκάφος και συνδέουμε την μπαταρία του αεροσκάφους προκειμένου να γίνει η διαδικασία Bind. Περιμένουμε λίγο. Και έχει γίνει πλέον bind η τηλεκατεύθυνση στο αεροσκάφος. Όπως βλέπουμε τώρα εδώ και από την οθόνη, βλέπουμε απευθείας ότι έχουμε σήμα βίντεο και ενδείξεις τηλεμετρίας στην οθόνη για το πόσους δορυφόρους και γεωγραφικό μήκος και πλάτος έχει το GPS του αεροσκάφους, όπως και το GPS που έχει μέσα η τηλεκατεύθυνση για τη λειτουργία Follow Me. Εδώ πάνω αριστερά έχουμε τις κλασικές ενδείξεις για την μπαταρία του αεροσκάφους, πόσα volt δηλαδή είναι, το roll και το pitch,
καθώς επίσης και το heading, όπου εδώ δείχνει ότι έχουμε 307 μοίρες, 308 μοίρες από το μαγνητικό βορρά. Στη δεξιά πλευρά έχουμε τις ενδείξεις για την τάση των μπαταριών που έχει μέσα η τηλεκατεύθυνση, το ύψος στο οποίο πετάμε, προφανώς σε 0, και την απόσταση από το σημείο, από το χειριστήριο, όπως επίσης και την ταχύτητα με την οποία πετάμε. Βλέπουμε εδώ ότι μας βγάζει ένα μήνυμα στην οθόνη, το φρολί πιο κοντά, δεν ξέρω καλά, Καλύπ Compass 1, το οποίο στην ουσία μας λέει ότι θα πρέπει να κάνουμε το καλυμπράρισμα σε οριζόντιο άξονα, περιστρέφοντας λοιπόν το αεροσκάφος μερικές φορές, μέχρι να μας βγάλει ένδειξη στην οθόνη Καλύπ Compass 2, οπότε στρέφουμε τη μούρη του προς τα κάτω και κάνουμε την ίδια διαδικασία μέχρι το μήνυμα να εξαφανιστεί. Το μήνυμα λοιπόν εξαφανίστηκε και τώρα έχουμε κανονικά καλυμπράρει την πηξίδα του αεροσκάφους. Βεβαίως, επειδή βρισκόμαστε σε κλειστό χώρο, δεν υπάρχει περίπτωση το GPS εδώ του αεροσκάφους ή της τηλεκατεύθυνσης να πιάσει δορυφόρους. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να οπλίσουμε τα μοτέρ, εφόσον μπούμε μέσα στο μενού κρατώντας πατημένο το αριστερό stick κάτω και πατώντας μία φορά το δεξί stick. Οπότε μας βάζει μέσα στο μενού, δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ. Οπότε έχουμε κάποιες ενδείξεις σχετικά με την ευαισθησία των stick. Εδώ έχουμε για τη συχνότητα, μπορούμε να ρυθμίσουμε τη συχνότητα εκπομπής προκειμένου να μην έχουμε παράσιτα. Εδώ είναι κάπως καλύτερα. Στο τελευταίο firmware της έκδοσης 4.2.24 του χειριστηρίου έχουμε δυνατότητα επίσης να απενεργοποιήσουμε και το FPV κύκλωμα αν θέλουμε να εξοικονομήσουμε ενέργεια, ειδικά όταν βρισκόμαστε μακριά και είμαστε σε διαδικασία return to home και θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε και την τελευταία ρανίδα ισχύως της μπαταρίας. Εδώ που λέει set manual μπορούμε να ενεργοποιήσουμε και να απενεργοποιήσουμε τη λειτουργία altitude hold, οπότε όταν είμαστε σε λειτουργία altitude hold το βαρόμετρο ουσιαστικά βγαίνει εκτός, αλλά πετάμε σε πλήρες manual mode. Εδώ το έχουμε σε λειτουργία off. Υπάρχει επιλογή fly when no GPS, που όταν την κάνουμε yes μπορούμε να οπλίσουμε τα μοτέρ χωρίς να έχουμε στίγμα GPS κλειδωμένο στο αεροσκάφος, και εδώ το show vision μας δείχνει την έκδοση του flight controller και των λοιπόν υποσυστημάτων του αεροσκάφους. Κλασικά, όπως συμβαίνει και σε όλα τα Hubsan, για να οπλίσουμε τα μοτέρ τραβάμε τα δύο stick, κάτω αριστερά το pitch και κάτω δεξιά, κάτω αριστερά το throttle και κάτω δεξιά το pitch. Όπως βλέπουμε, τα μοτέρ είναι ουσιαστικά σε λειτουργία idle αυτή τη στιγμή και περιμένει να του δώσουμε λίγο όθηση με το pitch, με το throttle, προκειμένου να απογειωθεί. Βεβαίως το βαρόμετρο σε κλειστούς χώρους δεν λειτουργεί και τόσο καλά, οπότε μπορεί να υπάρχει κάποιο θέμα. Όπως συμβαίνει τώρα. Να ξεκινήσουμε την εγγραφή, πατάμε το κουμπί αυτό εδώ πέρα, οπότε αρχίζει και αναβοσβήνει μια κόκκινη κουκίδα εδώ πάνω που υποδηλώνει ότι είμαστε σε φάση εγγραφής, και μπορούμε ταυτόχρονα να πατάμε και το κουμπί αυτό να παίρνουμε φωτογραφίες στιγμιότυπα καθώς πετάμε. Θα τονίσω πάλι ότι θα πρέπει, επειδή ακριβώς σε αντίθεση με το 501S δεν έχει κάποιο είδους μέτρησης με χρόνο για το πόση ώρα καταγράφεται, η μοναδική σας ένδειξη ότι καταγράφει η κάμερα βίντεο είναι μια κουκίδα που θα φαίνεται εδώ, άρα θα πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, ούτως ώστε όταν προσγειωθείτε να σταματήσετε πρώτα την εγγραφή πριν να απενεργοποιήσετε το αεροσκάφος, διαφορετικά θα χάσετε το βίντεο το οποίο έχει καταγραφεί μέχρι εκείνη τη στιγμή. Ολοκληρώνοντας αυτήν εδώ την παρουσίαση, μπορούμε να πούμε ότι το H502S είναι μια ιδανική επιλογή για κάποιον αρχάριο προκειμένου να ξεκινήσει όσο πιο οικονομικά γίνεται με το χόμπι. Είναι ιδιαίτερα εύκολο στην πτήση το αεροσκάφος. Το μόνο που χρειάζεται στην ουσία είναι όταν πάτε κάπου σε ανοιχτό χώρο να καλυμπράρετε την πηξίδα, να κλειδώσει το GPS όπως βλέπετε εδώ στην οθόνη, τουλάχιστον 6 δορυφόρους, και είστε έτοιμος να πετάξετε. Οι λειτουργίες του είναι ιδιαίτερα αξιόπιστες.
Όπως θα δείτε και στη δοκιμαστική πτήση, τόσο το Return to Home όσο και το Follow Me λειτουργήσαν θαυμάσια, παρότι είχε πάρα πολύ αέρα. Δεν περίμενα πραγματικά ότι θα μπορούσε ένα τόσο μικρό αεροσκάφος με brushed motor, έστω και coreless, παρότι είναι καλύτερα ποιοτικά, αλλά δεν πάβουν να είναι brushed, να αντέξει τέτοιο άνεμο. Πραγματικά με εξέπληξε ευχάριστα, σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, για να μην πω στον υπέρτατο βαθμό. Η μπαταρία έχει πολύ καλό χρόνο, δίνει μάλλον πολύ καλούς χρόνους πτήσης. Καλό θα είναι βέβαια να πάρετε άλλη μία, γιατί κακά τα ψέματα μία μπαταρία ίσον καμία. Το χειριστήριο επίσης είναι πολύ ποιοτικό και αξιόπιστο, έχει πολύ καλή εμβέλεια. Η τηλεκατεύθυνση το πέταξα αρκετά μακριά και μπορώ να πω ότι δεν είχα απώλεια σήματος στην οθόνη. Παρ' όλα αυτά συνίσταται, επειδή ακριβώς είναι brushed και αν το στέλνετε πάρα πολύ μακριά, πιθανότητα να ταλαιπωρήσετε τα μοτέρ πιο γρήγορα, μέχρι τουλάχιστον να στρώσουν τα μοτέρ μετά από κάποιες 4-5 πτήσεις, να το έχετε λίγο κοντά και να μην το ζορίζετε ιδιαίτερα. Και πάλι θα ήθελα να ευχαριστήσω το TomTop για την αποστολή του συγκεκριμένου αεροσκάφους, προκειμένου να γίνει αυτό εδώ η παρουσίαση. Παρακαλώ, γραφτείτε στο κανάλι, ακολουθεί πάνω δεξιά link το οποίο έχει τη δοκιμαστική πτήση του αεροσκάφους, όπως είπαμε, σε όχι ιδανικές συνθήκες και σε πολύ δυνατό άνεμο, και καλές πτήσεις.